θέματα της πλάκας. Άλλος κοντός, άλλος ψηλός, πανέξυπνος ή βλάκας. Πώς θα προέκυπτε λοιπόν να είμαστε όλοι λύση, αφού απάντηση σ' αυτό την ίδια η φύση. Είναι πολύ απλό παιδιά, όλοι μαζί και χωριστά, όλοι για το κοινό σκοπό, χωρίς τυράννους και αρχηγό. Όλοι συμφώνησαν μαζί μου, εκτός από κάποιους ευφιέστερους που ταράχτηκαν με τα λεγόμενα.